Ένα κορίτσι βαμμένο φάντασμα. Με 10 βελόνες ασημένιες για δάχτυλα και ένα καράβι χάρτινο στο κεφάλι. Με πλησιάζει και με φωνή που δεν δεχόταν αντίρρηση μου λέει: «Δώσ' μου το στόμα σου». «Δεν έχω», της λέω. «Δώσ' μου τότε το χέρι σου». Επιμένει. «Είναι κομμένο», της απαντώ. «Δώσ' μου τα μάτια σου». «Είναι όμορφα». «Δώσ' μου τα μάτια σου». «Πάτα», της λέω, και άφησε με ήσυχο. Τα βγάζει. Τα διπλώνει σε ένα μαντίλι με προσοχή και εξαφανίζεται. Το ξέρω οριστικά. Τώρα, στις άδειες κόγχες των ματιών μου, τοποθετήθηκαν με μια τελεία εφαρμογή δύο μικροί, πολύ μικροί, χρωματιστοί καθρέφτες. Αρκετοί για να κοιτάζουν οι περαστικοί και να φαντάζονται πως βλέπουν το είδωλό τους.